Γεια σας, παιδιά, καλησπέρα. Γιώργος Αντώνης. Εδώ πέρα καινούργιο βιντεάκι σήμερα, παιδιά. Θα κάνουμε γυμναστική στο σπίτι, παιδιά. Θα δείξω τρεις ασκήσεις συγκεκριμένα: καθίσματα, βυθίσεις και κάμψεις. Ήθελα να βάλω, παιδιά, και μία τέταρτη άσκηση, αλλά δεν έχω μονόζυγο και δεν ήξερα πού να το βάλω εδώ πέρα. Και φοβάμαι στην πόρτα να το βάλω γιατί θα χαλάσω καμιά πόρτα. Ωραία, θα ξεκινήσω αυτές τις τρεις ασκήσεις. Μετά θα κάνω ένα είδους challenge, θα κάνω έναν αριθμό κάμψεις, ένα συγκεκριμένο αριθμό κάμψεων. Και θα σας βάλω, παιδιά, να κάνετε κι εσείς, και όποιος κάνει περισσότερο θα μου στείλει το βίντεο. Λοιπόν, θα ξεκινήσω τώρα και θα κάνω κάμψεις, βυθίσεις και καθίσματα. Θα κάνω 20 από την κάθε άσκηση ξεχωριστά και θα κάνουμε 4 set, παιδιά. Εγώ δεν θα σας δείξω και τα 4 set, θα δείξω μόνο το ένα και θα σας πω μετά πώς μπορείτε να ανεβάσετε τις επαναλήψεις σας ή τα set σας. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. You wanna be all up in my face and shit, eh? Well, okay, I'm crazy. See me go psycho. Fucking psycho. I'm always up in your face. If you fuck with me, you cannot be traced when you fuck with me. That's why they say I'm crazy. I go fucking psycho, that's who I be. I'm always up in your face. If you fuck with me, you cannot be traced when you fuck with me. That's why they say I'm crazy. I go fucking psycho, that's who I be. Simple advice, I'm not simple, nice. I got no dimples, so you can call me Kimbo Slice. I'm not in for ice, maybe for bimbo twice. You're fully limbo when I rise, mistaking him for Christ. I'm in for no price, but the earth they shake. It gave me birth, not again another birthday cake. I never heard they make, but a nerve they break. So I'm curving day to day because I heard they fake. And you will never see me patient. I need to cover up like eczema on a TV station. Imitations are the base reason I don't talk to people. My finger all up in your face like you're Dr. Evil. I'm all about the instrumentals, drum kits and acapellas. But I can stab you like drunk kids acting jealous. And my armpits aren't covered in Perry Ellis. I got more curved shit coming out of me than hairy fellas. I'm always up in your face. If you fuck with me, you cannot be traced. Αυτό ήταν, παιδιά, το set. Εντάξει, εγώ δεν έκανα διάλειμμα. Εσείς μπορείτε να το κάνετε και με διάλειμμα. Λοιπόν, όπως είπαμε, έκανα 20, 20 και 20. Εσείς, αν δεν μπορείτε, κατεβάστε τις παραλήψεις. Εάν είστε καλύτεροι, ανεβάστε τις παραλήψεις. Λοιπόν, τώρα το challenge ποιο είναι. Θα κάνω, παιδιά, θα προσπαθήσω να κάνω παραπάνω 50 κάμψεις. Cage, and if you sue me, sure, go ahead, I'll face the juror. Come out and do the trial like I'm Ace Ventura. All up in your face, stress you, your face mature up. Embraced up in the case, I sub waste like Jared. Nah, but look, I'm bigger than that. I got more filters for the bad than a cigarette pack. An eagle attack, use legs like a kicker on track. You'll shake like bodybuilders triggered on crack. I'm always up in your face. If you fuck with me, you cannot be traced when you fuck with me. That's why they say I'm crazy. I go fucking psycho, that's who I be. I'm always up in your face. If you fuck with me, you cannot be traced when you fuck with me. That's why they say I'm crazy. I go fucking psycho, that's who I be. I'm stepping him up, you coming to rep and I'm making him up, making him buck, naked and fuck if they making him break it, I'm making him talk, stacking him up, no pill and making it real. I'm not a poking tack, racking him up and kill him, making him feel it like a broken back. You better be killer beef. You be fucking with my type of honey, better be killing me if you gonna be filling me for money. That reefer money, that cocaine, that kill for money. But I ain't here for that, so what the fuck you think I'm here for, dummy? It's battle rap, better be killing beat, making it heat, fucking with the street, better be getting me sweet, what you need. But wait, soon as I contact, yabbity yabbity yabbity, as soon as I come back, like I pulled the gun back. You stutter, use a stunner, you stump in an abused up gutter, stabbing it. Παιδιά, έκανα 51 κάμψεις. Δεν ξέρω αν έχασα το μέτρημα. Εγώ 51 μέτρησα. Λοιπόν, εντάξει, δείχνω λίγο δυσκολίτσικο. Εάν δεν είστε αρκετά προπονημένοι, μην το δοκιμάσετε. Λοιπόν, αυτά για σήμερα, παιδιά, για τη γυμναστική. Σε λίγο θα πάω σε ένα φίλο μου που παίζει αγώνα εδώ, λίγο πιο δίπλα. Παίζει ποδόσφαιρο. Θα πάμε εκεί μαζί, θα σας πάρω μαζί μου και μετά θα πάω για καφέ στο κέντρο. Μην ξεχάσω να σας πω, παιδιά, οι κάμψεις, γενικά τα βυθίσματα αυτά που έκανα τώρα εδώ στο σπίτι. Εντάξει, εάν θέλετε μπορείτε να κάνετε και περισσότερες.
μπορεί να βάλετε ένα συγκεκριμένο νούμερο και προσπαθείτε να το φτάσετε κάθε φορά. Δηλαδή, να κάνετε ξέρω εγώ 100 κάμψα, αν θέλετε σε 3 λεπτά π.χ. Υπάρχουν διάφορα τέτοια προγραμματάκια γυμναστικής. Όποιος ενδιαφέρεται και θέλει να με ρωτήσει, μπορεί να μου στείλει ένα comment ή ένα μήνυμα εμένα προσωπικά για να του πω τι ακριβώς μπορεί να κάνει. Λοιπόν, τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν παιδιά, πάω τώρα στο γήπεδο να δω λίγο το φίλο μου, αν με αφήσουν να μπω, αν μου ζητήσουν λεφτά δεν θα μπω εννοείται σε τοπικό πρωτάθλημα. Λοιπόν προχωράμε, κάμερα. Βγάζω βίντεο. Λοιπόν, πριν σας έδειξα το βουνό τον Όλυμπο, θα πάω και θα κάνω βιντεάκι παιδιά. Λοιπόν, να προχωρήσω τώρα λίγο στο δρόμο και μετά αν προλάβω θα πάω για καφέ στο κέντρο. Έφτασα στο γήπεδο παιδιά. Πάω τώρα να μπω, δεν ξέρω που είναι η είσοδος. Από αυτό, αυτός ο φράχτης είναι. Πάω να βρω την είσοδο πάνω από μέσα και να σας δείξω λίγο από τον αγώνα και θα βγάλω και κάτι φωτογραφίες στον φίλο μου και μετά θα πάω στο κέντρο να πιω ένα καφεδάκι. Κυριακή σήμερα έχει ωραίο καιρό, ζέστη. Όχι! Έλα πλάτανε! Έλα! Διαλέξτε ένας ένας ε! Γκολ! Παιδιά, αυτό ήταν το παιχνίδι. Τον έβγαλα το φίλο μου, τον έβγαλα και φωτογραφίες, τον έβγαλα και βίντεο. Λοιπόν, φεύγω τώρα. Το έχω τα γυαλιά. Πάω στο κέντρο, στη Λάρισα για καφέ, με περιμένουν οι φίλοι μου. Λοιπόν, πάω σπίτι να πάρω το μηχανάκι και τα λέμε στο κέντρο. Παιδιά, έχω φτάσει στο κέντρο. Άφησα το μηχανάκι, άλλαξα μια μπλούζα γιατί είχα υδρώσει. Πήγα στα μπαμ γρήγορα σπίτι. Έχω στήσει τους φίλους μου, παιδιά, μία ώρα. Δεν ξέρω τι θα βρω εκεί στο μαγαζί. Με περιμένουν τώρα ή έχουν φύγει, δεν ξέρω. Δουλεύει ένας φίλος μου εκεί, θα δούμε τώρα τι θα γίνει. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο το πάρκινγκ. Γιατί έχουμε δημόσιο, έχει εδώ στη Λάρισα έχει δημόσιο πάρκινγκ για μηχανάκια. Είναι ωραίο, παιδιά. Και οπ. Το μηχανάκι μου. Ξεκινάω τώρα, πάω στο μαγαζί παιδιά, θα με φρίσουν σίγουρα τα παιδιά. Ρε μαλάκα, ούτε. Τη βιομηχανία στην Ελλάδα. Πόσο τι βάλω τώρα, να βάλω το Βαγγέλη μαζί. Δεν φαινόμαστε ρε μαλάκα. Βαγγέλη, βλέπεις τίποτα, για δες λίγο. Είμαστε εδώ με τον personal trailer. Μας έστησε. Είμαι τσαντισμένος γιατί είμαι έτσι. Δεν είμαι ψυχολογικά έτοιμος να βγω στο διαδίκτυο. Να, τα αρχίδια μου τα πάρετε. Αν δεν μπείτε στο YouTube, δεν παίρνετε μία φώτα. Από άλλη φορά. Εντάξει, θα... Να, αυτό. Πες του. Σιγά μην πληρώσεις 100 ευρώ να μου κάνεις μήνυση. Σιγά μου δώσεις όλοι για να σου κάνω μήνυση. Αυτό. 100 ευρώ κάνει μήνυση. Θα φάει τις αναφορές του κόσμου όμως. Και μία να πάρει. Μία. Δεν πάει να μου πούνε ρε. Ρίκα, πες γεια στην κάμερα. Γεια. Ωραία μαλάκα, αυτό σε σέρνει ρε φίλε. Τα γάτα ρε. Τελείωσε ο καφές παιδιά. Πάω προς το μηχανάκι, τώρα πάω τα παιδιά έχουν φύγει μπροστά. Πάω προς τα κάτω.
Λοιπόν, παιδιά, πρόλαβα τον καφέ μισή ώρα. Πάω σπίτι τώρα. Τελικά δεν θα σας δείξω άλλα πλάνα, θα τελειώσει εδώ το βιντεάκι. Αυτά για σήμερα, παιδιά. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Μην ξεχνάτε, παιδιά, να κάνετε εγγραφή, like και share. Μετράει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Τα λέμε.